Νεκρός εντοπίστηκε σήμερα το πρωί μέσα στη σκηνή του στο κέντρο καταγραφής της Μόριας ένας 19χρονος άνδρας από το Πακιστάν. Πρόκειται για το τρίτο περιστατικό μέσα στις τελευταίες 9 μέρες. Στην ίδια σκηνή σήμερα το πρωί σε λιπόθυμη κατάσταση εντοπίστηκε και ένας 28χρονος ομοεθνής του, ο οποίος μεταφέρθηκε στο Βοστάνιο νοσοκομείο Μυτιλίνης όπου διέφυγε τον κίνδυνο. Οι γιατροί του κόσμου με ανακοίνωσή τους τονίζουν: Μολονότι τα ακριβή αίτια των θανάτων παραμένουν μέχρι στιγμής επισήμως άγνωστα, εικάζεται ότι οφείλονται σε αναθυμιάσεις από θερμάστρα ή κάποιο άλλο αυτοσχέδιο μέσω θέρμανσης. Σε άτυπη ενημέρωση των δημοσιογράφων που έκανε ο Υπουργός Μεταναστευτικής Πολιτικής Γιάννης Μουζάλας κατά την επίσκεψή του στον Ελαιώνα με τον πρέσβη της Ελβετίας στην Ελλάδα, όπου διένυμαν στους φιλοξενούμενους της δομής λεξικά σε 6 διαλέκτους, ο κ. Μουζάλας τόνισε για το κέντρο καταγραφής της Μόριας. Είμαι συντετριμμένος. Είναι πολύ θλιβερό γεγονός. Είναι ο τρίτος νεκρός. Δεν γνωρίζουμε ακόμα από τι προήλθε ο θάνατος. Αναμένουμε τα αποτελέσματα των τοξικολογικών εξετάσεων. Οφείλουμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα να μάθουμε την αιτία του θανάτου και να γίνουν κινήσεις προκειμένου να γίνει ελέγξιμη η Μόρια. Η αμυγδαλέζα ήταν κολαστήριο για τον ΣΥΡΙΖΑ. Στη Μόρια που έχουν πεθάνει τρεις άνθρωποι σε 7 ημέρες είναι απλά Δευτέρα. Πριν από μία εβδομάδα είχε εντοπιστεί νεκρός ένας 22χρονος Αιγύπτιος και το περασμένο Σάββατο ένας 46χρονος Σύριος. Η αρχική ιατροδικαστική εξέταση δεν μπόρεσε να εξακριβώσει τα ακριβή αίτια του θανάτου των δύο ανδρών. Ζητήθηκε περαιτέρω ιστολογική και τοξικολογική εξέταση για να διερευνηθεί η πιθανότητα ο θάνατος να επήλθε από αναθυμιάσεις ή εισπνοή αέριων.